Το φωνάσω με καμία. Γεια σας, είμαι ο Γιάννης Πλούταρχος και στις 18 Νοεμβρίου θα βρίσκομαι στο Λονδίνο, κοντά σας για μια υπέροχη βραδιά. Καλή αντάμωση. Σταυρό που βαλάω, με ρωτάνε οι φίλοι, όλα σε σένα τα βρήκα, φίλε. Τι να αγαπώ ακόμα, όλα εσύ. Χαρές που γεύτηκα και απογοητεύτηκα, όλα εσύ. Φοβάμαι πως ακόμα σ' αγαπάω. Πολλά, σε λάτρεψα σαν Παναγιά. Καμιά δεν μοιάζει με σένα, ναι, μάτια μου. Σιγά σιγά εγώ σε ξεπερνάω, σιγά σιγά βάζω στο χθες μηδενικά. Αυτά είναι τα προσωπικά μου δεδομένα. Να πάγισα και έγινα καράβι βυθισμένο στα νερά σου. Sunday, 18th of November, Giannis Plutarchos, live in London at the HMV Forum. Tickets out now from Ticketmaster, Greek City and Sita UK.